Για τους καρκίνους, σελήνη εξακολουθεί να είναι στο δικό σας ζώδιο. Αυτό σημαίνει έτσι μια μεγαλύτερη κυκλοθυμία. Δεν είναι η κατάλληλη μέρα σήμερα, ειδικά τις πρωινές ώρες και μέχρι το απόγευμα, να πάρετε πολύ σημαντικές αποφάσεις. Αφήστε τα σημαντικά από το απόγευμα και μετά. Αυτό το πολύ ωραίο τρίγωνο ήλιου Κρόνου είναι βοηθητικό για το δικό σας ζώδιο, αν θέλετε κι εσείς να συζητήσετε για μία συμφωνία, για μία επαγγελματική κατάσταση ή ακόμη. Θα μπορούσε να είναι και κάτι που αφορά τα προσωπικά, να είναι μία δέσμευση σε αυτό το επίπεδο. Ξεκινάει και η περίοδος με τους γάμους, με όλο αυτό, έτσι, το καλοκαίρι. Οπότε, ναι, κάποιοι από εσάς μπορεί να είστε και σε μία τέτοια φάση, να μπαίνετε στη διαδικασία αυτή μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα. Πέρα από αυτό, το Σαββατοκύριακο και από απόψε το απόγευμα και μετά, με τη Σελήνη στο Λέοντα, έχει και μία διάσταση ιδιαίτερα διασκεδαστική. Είτε διασκεδαστική σημαίνει να πάω σε ένα θέατρο, να πάω σινεμά, είτε να βγω για ένα φαγητό. Οτιδήποτε τέλος πάντων μπορεί να ευχαριστεί εσάς τους ίδιους και την παρέα σας. Δεν είναι από τα δύσκολα Σαββατοκύριακα του Μαΐου, το ξαναλέω. Αυτό ισχύει για όλα τα ζώδια και επειδή ακριβώς η αστρολογία είναι πολύ βοηθητική ώστε να κάνεις τα σωστά πράγματα τη σωστή στιγμή, έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό λέω ότι εκμεταλλευόμαστε τώρα αυτές τις μέρες που έχουν λιγότερη πίεση και λιγότερα προβλήματα σε σχέση με το επόμενο Σαββατοκύριακο που έχει μια πιο πιεστική πανσέλινο, άρα δεν βάζουμε πολύ δύσκολα στο τέλος της άλλης εβδομάδας. Κοιτάμε τώρα ό,τι μπορούμε να κάνουμε.